Γιάννη, έλα το χαλάσει. Άστα. Γιάννη, το χαλάσει όλο τώρα, το πήρε. Μη, άστα, έλα πίσω τα αυτή. Έλα. Έλα, Γιάννη, το χαλάσει. Άστα. Έλα τώρα. Ρε κοίτα, θα πάει εμένα, ρε γαμώτο. Ρε μαλάκας είναι. Έλεγες να είναι πλακωμένος εκεί, Δίνο. Να σου το πω ότι δεν θα το πάρω, θα είναι πλακωμένος. Δεν πρόλαβα για λίγο, ήθελα να πάω εκεί που ήταν λογός θα πήγαινα. Αλλά δεν πρόλαβα για δευτερόλεπτα. Κοίτα σκυλί να δεις, κοίτα σκυλί, κοίτα. Δεν έχει τα κουτάλια.